τρία πιο φημισμένα μοναστήρια της Κινουρίας. Είναι κτισμένη στις πλαγιές του Πάρνωνα σε υψόμετρο 920 μέτρων. Το βουνό του Πάρνωνα ονομάστηκε Δεύτερο Άγιο Όρος ή Άγιον Όρος της Νότιας Ελλάδας, γιατί σε αυτό μετήκησαν επί Κωνσταντίνου Πογονάτου εγχριστιανιθέτες κάτοικοι από τον Άθο. Αλλά και γιατί κανένα άλλο ελληνικό βουνό δεν παρουσιάζει τόσο μεγάλη συγκέντρωση μοναστηριών. Η Μονή Κοιμήσεως της Θεοτόκου βρίσκεται σε μια πλαγιά γεμάτη έλατα στο ξεροκάμπι των Αγιοπετριτών, στην περιοχή του Αγίου Πέτρου και σε απόσταση 8 χιλιομέτρων από την Κωμόπολη. Απέχει από την Τρίπολη 47 χιλιόμετρα και από το Άστρος 30. Η Μονή της Κοιμήσεως της Θεοτόκου οφείλει την ονομασία της στην ψηλότερη κορυφή του Πάρνωνα, που είναι γνωστή ως Μαλευός, επειδή το μοναστήρι ήταν παλαιότερα κτισμένο στην τοποθεσία Κανάλι, κοντά στην κορυφή του Μαλευού. Έτσι, η Παναγία του Μαλευού έγινε σιγά σιγά η Παναγία η Μαλευή ή απλά Μαλευή. Σχετικά δε με το τοπονύμιο Αυγό, αναφέρεται ότι αυτό είναι πολύ συχνό στον ελληνικό χώρο και δίνεται σε γυμνές βουνοκορφές, σε γυμνά οξυκόρυφα νησιά, αλλά και σε γυμνό χωράφι, όπως η Μάνη. Στη Βόρειο Ήπειρο έλεγαν Βε, Αυγό δηλαδή, τη γυμνή κορφή. Το Μαλεβέ σημαίνει γυμνή κορφή σαν αυγό, Μαλεβό. Εκτός από τον Πάρνωνα, λένε και το Αρτεμίσιο στην Αργολίδα. Ευχαριστώ. Εκτός από τα μοναστήρια, όλη αυτή η περιοχή είναι και πολλά καστανοχώρια, υπάρχουν πολλά κάστανα σε όλα τα χωριά εδώ πέρα, από εδώ μέχρι το Άγιο Πέτρο, αυτό και τα άλλα χωριά. Πρόπερση αν πάει σε ένα χωριό Καστανίτσα στη γιορτή του κάστανου, φέτος είχαμε πάει στη Καστανιά, χρόνια που πέρασε, είχαμε πάει στην άλλη Καστανιά, που πήγαμε από το από την Καρδαμίλη, από κάτω πήγαινε σε αυτό το χωριό. Υπάρχουν πολλά κάστανα, όλη αυτή η περιοχή εδώ πέρα. Και πολλές φορές φαίνονται και πολλές αγριοκαστανιές.